Γεια σας παιδιά, σήμερα παίζουμε Roblox, ok. Αλλά πριν πάμε να ξεκινήσουμε να παίζουμε, θα ήθελα να σας πω ένα μεγάλο ευχαριστώ για τους subscriber, ok. Που μου άρεσε τόσο πολύ αν φτάσουμε και 90. Αλλά τώρα πρέπει να επιβιώσουμε το χαμό, τους μετεωρίτες, ok. Μην μας πετύχει κάποιος μετεωρίτης και χάνουμε. Έχουμε 2 ζωές, ok. Αν τις χάσουμε τις 2, το βίντεο τελειώνει. Όχ. Αυτό ήταν πολύ κοντά. Στο τσάκ το πέτυχα. 1. Ωραία. Τελείωσε αυτό το κομμάτι. Θα δούμε τι θα έχει μετά σε 10 δευτερόλεπτα, που πολύ κουραστικό θα ήταν. Ας πάω να δω κάτι. Αυτό έχω, το ξέχασα, παλιά το είχα πάρει. Οκ, έχουμε μια όμορφη ομπρέλα. Μια πανέμορφη ομπρέλα. Πολύ όμορφη ομπρέλα. Οι πιο κανονικές διακοπές του κόσμου. Όχι, τώρα πλάκα κάνω. Ας μην κάθομαστε στην ομπρέλα, μην πεθάνουμε. Θα γίνεται σεισμός στο χάρτη. Και πρέπει να... τελείωσε. Πλάκα μου κάνεις, κόλλησε εκεί. Τώρα αυτό το βίντεο θα είναι πιο πολύ δύσκολο από ό,τι που νόμιζα. Δεν είναι, έφυγε. Όλα καλά είμαστε τότε. Να, και ξεκινάει. Οκ. Αλλάξαμε χάρτη, οκ. Θα είμαστε στη φυλακή. Γιατί παλιά πριν έφυγα από τη φυλακή, που αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει να την ξαναφύγουμε από αυτό το παιχνίδι. Πλάκα κάνουμε. Δεν κάνουμε το αυτό. Πρέπει να επιβιώσουμε. Και χάμε και ζωή. Έλα. Οκ. Δεν πρέπει να μας παγώσει ο κρύος και να μας κάνει ένα παγάκι. Οκ. Ξέχασα να είναι και κοντά στο μικρόφωνο. Δεν πειράζει. Τα θα πέφτουν. Δεν ξέρω τι είναι το κουθούλιο, αλλά θα είναι βόμβες νομίζω. Αυτό θα είναι μήπως. Οκ. Ας πάμε κάπου. Να μην πεθάω. Δεν πειράζει. Θα έχουμε μια ζωή, γιατί πεθάνομαι από αυτές τις μάσκες. Αν ξαναπεθάνουμε δεν φτάνει αυτό, γιατί πεθάναμε αυτόν τον γύρο. Οκ. Τι μπορώ να πληρώσω από το μαγαζί. Gears 20 διαμάντια. Και για μια κιθάρα θα πάρω αυτό. Έχω μουσικά όργανα τότε. Παιδιάδο έχω κάνει. Για να φτιάξω λίγο τον ήχο, γιατί δεν μπορώ και να το κάνω. Όχ! Δεν το περίμενα. Έλα να μην με ακουμπήσει ο τείχος. Μην με ακουμπήσει και πεθάνουμε. Το επιβιώσαμε. Οκ, δεν πεθάμε και αυτό το λίγο νόμιζα ότι θα πεθάνω. Έχω και τα τυροπιτάκια μου, να το φάω λίγο. Οκ. Να δούμε. Θα αυτό το ίδιο στιγμά. Την πυρηνική βόμβα. Πόρα. Όχι ρε. Θα πεθάνω, το ξέρω. Να μην πέσεις. Μην πέσεις. Θα φάω ένα άλλο τυροπιτάκι πριν πέσεις. Πέφτει.
Έγινε. Εμένα πες. Πέφτεις καλά. Έλα. Μην πέσεις. Να κάνω και μαγικά πράγματα. Για να μην πέσεις. Οκ. Και την επιβιώσα και την πυρηνική βόμβα. Απλά τώρα θα πάμε για τον άλλο γύρο. Οκ. Να δω. Όταν θα υπάρχουν παντού μελάνιο. Ενώ στα πετρέλαιο. Θα είναι παντού πετρέλαιο. Αχ, εκεί είναι. Γιατί δεν είναι να δεν το ακουμπήσεις κάτω εκεί. Επιβιώνουμε. Εύκολο. Θα είμαστε σε ένα ματσούκι. Ένα μετρό. Δεν είναι και πολύ κακό. Όχι να είμαι και εκεί πέρα. Όχι, αυτό ήταν ο πιο εύκολος γύρος. Θα δούμε. Δεν έχουμε κάπου. Αρμόζουσα. Τι σημαίνει? Θα δεις σκοτώσει. Αφού αυτό να μην σκοτώσει. Πέθανε αυτή. Οκ. Τώρα θα πεθάνουν όλοι. Και το πετύχαμε πάλι. Για να δω άλλο γύρο. Αυτός είναι εύκολος ή δύσκολος? Θέλω ένα δύσκολο. Τιν. Θα έχουμε και... Όχι. Πρέπει να ανεβούμε αυτή τη γέφυρα. Και... Όχι! Αλλά μη... Με σακάτεψε! Το λιώνει με σακατεύει! Τώρα σήκω γάκτια! Σήκω! Μη πέφτει! Μοιράζει. Δεν ξέρω πόσους γύρους επιβίωσα, Μπορεί και να είναι και μικρό βίντεο, απλά αν σου αρέσει το βίντεο μπορείτε να κάνετε ένα subscribe και να κάνετε αυτό το κουμπί, το like button, όπως λένε smash that like button. Τι button, απλά ξεχάστε το. Αν σας αρέσει το βίντεο μπορείτε ή να κάνετε subscribe και να κάνετε και ένα like ή μπορείτε απλά να φύγετε, Bye bye!